5303. Και ας το πω εγώ, Ανδρουλάκη Ταγίδη Yahoo.gr για να αποφύγουμε εκπλήξεις. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, προσπαθούμε να δούμε ποια είναι αυτά τα 10 λάθη που σαμποτάρουν το αδυνάτισμα. Τι κάνουμε λάθος? Και είναι και περισσότερα από 10. Δηλαδή είναι λάθος αυτό που σου λέει η διαιτολόγος, θα φας ένα φρούτο και εγώ τρώω ένα καρπούζι. Το λάθος είναι ένα. Δεν πας στην νίκη, Ανδρουλάκη. Τέλος. Αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος. Τα υπόλοιπα δεν μας ενδιαφέρουν. Αυτό είναι το μοναδικό λάθος. Και όμως, χωρίς πλάκα, αυτό που είπε ο Νίκος είναι πάρα πολύ σοβαρό και σημαντικό. Για σένα. Όχι μόνο για μένα. Ειδικά το να μην συμβουλεύει σε κάποιον ειδικό. Ακριβώς. Το να μην συμβουλευτώ και να μην απευθυνθώ στον ειδικό διατροφολόγο, ο οποίος θα μου δώσει και θα μου βγάλει το προσωπικό μου πλάνο διατροφής για να χάσω τα λίγα ή πολλά κιλά. Και να συμβουλευτώ τις σελίδες του περιοδικού, για παράδειγμα. Ναι, είναι το τραγικότερο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι. Πρέπει να πούμε ναι. Αμέ. Νίκο. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, επειδή ο κόσμος ακολουθεί από μόνος του διάφορα διατροφικά σχήματα, θα αναφερθούμε σε κάποια λάθη τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά, που μπορεί όντως να σαμποτάρουν την προσπάθειά τους για να χάσουν βάρος και με αυτόν τον τρόπο φυσικά να εγκαταλείψουν και την προσπάθεια για απώλεια λίγων ή περισσότερων κιλών. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το πρώτο, το οποίο είναι φυσικά το κλασικό που κάνουν οι περισσότεροι. Ακολουθούν μία δίαιτα περιορίζοντας, ας πούμε, το μεσημεριανό ή το βραδινό τους γεύμα. Αλλά δεν τρώνε καθόλου πρωινό. Έτσι, για παράδειγμα. Δεν τρώνε καθόλου πρωινό, γιατί έτσι έχουν μάθει μια ζωή να μην τρώνε καθόλου πρωινό. Το ακούω πάρα πολύ συχνά αυτό. Εδώ και αρκετά χρόνια, με πολύ κόσμο από μικρή ηλικία δεν είχε μάθει να τρώει πρωινό. Συνεχίζει μην τρώγοντας το πρωινό του, με αποτέλεσμα φυσικά να καταναλώνει μια μεγάλη ποσότητα φαγητού το μεσημέρι ή το βράδυ, που θα είναι σε πιο χαλαρή έτσι κατάσταση. Και να σε ρωτήσω εγώ κάτι τώρα. Τίποτα από τα δύο δεν είναι προτιμότερο και το ξέρω. Αλλά αν έχουμε να επιλέξουμε ανάμεσα στα δύο, είναι προτιμότερο να τρώμε ένα καλό πρωινό και ξανά το βράδυ, ή να μην τρώμε πρωινό και το βράδυ να ξεμπουρδουκλωνόμαστε? Όχι, το σωστό. Εννοείς αν η ζωή του είναι τέτοια, δηλαδή μου δεν προλαβαίνει ο άνθρωπος. Κοίταξε, η οργάνωση του χρόνου στο θέμα της διατροφής είναι το πρώτο και το βασικό που πρέπει να κοιτάξει κάποιος. Αν μας ενδιαφέρει, έτσι. Και αυτό που πάντα συστήνω. Το να αφιερώσουμε 5 λεπτά από το πρωινό μας, από τον πρωινό χρόνο, προτού φύγουμε για τη δουλειά μας, για να πάρουμε πρωινό, έστω να πιούμε ένα ποτήρι γάλα, να βρέξουμε και να βάλουμε και 2 φρυγανιές μέσα για να φύγουμε, το θέλουμε, το έχει ανάγκη ο οργανισμός μας. Ο μεταβολισμός μας ξεκινάει να δουλεύει, μάλλον δεν σταματάει και ποτέ. Απλά βρίσκεται σε μια εγρήγορση καταναλώνοντας πρωινό. Και ισοσταθμίζεται φυσικά και το θέμα της πείνας μας και της όρεξής μας, έχοντας φάει ένα κανονικό πρωινό και έχοντας καταναλώσει θερμίδες από το πρωί. Για να μην φάμε, να μην πέσουμε με τα μούτρα λοιπόν το μεσημέρι ή αργά το απόγευμα που θα γυρίσουμε στο σπίτι, απαραίτητη προϋπόθεση να τρώμε πρωινό. Παραλείπουν επίσης κάποια ενδιάμεσα σνακ. Π.χ. να φάμε ένα φρούτο. Τα υγιεινά τσιμπολογήματα δηλαδή. Ένα τσιμπολόγημα, ακριβώς. Να φάμε ένα φρούτο, ένα 2-3 κρακεράκια, 2-3 κριτσινάκια, ένα κουλούρι. Τα είχαμε πει και την προηγούμενη φορά τα σνακ αυτά. Με αποτέλεσμα στο επόμενο είμαι εγώ. Να πηγαίνουμε πάλι στο σπίτι ξελιγωμένοι. Και να πέφτουμε με τα μούτρα, και να πέφτουμε με τα μούτρα και να νομίζουμε ότι και με αυτό κάνουμε δίαιτα. Ή υπάρχει και η άλλη εκδοχή του περιορίζω ακόμα περισσότερο τις θερμίδες μου. Δηλαδή, εγώ δεν πεινάω στη δουλειά μου, οπότε δεν τρώω τα crackers. Σκεπτόμενος έτσι ότι θα χάσω πιο γρήγορα βάρος. Γιατί δεν παίρνω τις θερμίδες και τα crackers. Ακριβώς. Αφού δεν πεινάω, δεν τρώω. Αλλά αυτό πρέπει να χάνω κιόλας, γιατί δεν δημιουργούν και έτσι. Αυτό δεν είναι και ό,τι καλύτερο, πρέπει να πούμε. Ένας οργανισμός ο οποίος δεν αισθάνεται καθόλου το αίσθημα της πείνας καθόλου τη διάρκεια της ημέρας, δεν είναι και το πιο φυσιολογικό. Η πείνα είναι θεμιτή από ένα σημείο και μετά να αισθανόμαστε το αίσθημα της πείνας, προκειμένου να αρχίσουμε να καταναλώνουμε πάλι θερμίδες, να βάζουμε στον οργανισμό μας τις απαιτούμενες θερμίδες εκείνες που θέλει για να παράγει ενέργεια. Όταν πεινάς και τελικά δεν φας και αυτό περνάει, σημαίνει ότι ο οργανισμός έχει δουλέψει και έχει κάνει καύσεις? Σημαίνει ότι σε εκείνη την περίοδο, σε εκείνη τη φάση ο οργανισμός μειώνει το μεταβολικό του ρυθμό. Αναστέλει δηλαδή τις καύσεις του, γιατί δεν έχει ενέργεια.
Άρα πάμε στην κατάσταση της εκτάκτου ανάγκης, αν θες, όπου ο οργανισμός αναστέλει τις καύσεις του, δεν προκαλεί ενέργεια, δεν παράγει ενέργεια. Οπότε έχουμε το αντίθετο αποτέλεσμα. Και έχουμε φυσικά το αντίθετο αποτέλεσμα και πολλές φορές βλέπουμε τη ζυγαριά να μην πέφτει, παρότι που εμείς έχουμε κόψει πάρα πολύ από την έννοια των θερμίδων, των ενδιάμεσων. Συν του ότι η αίσθηση της πείνας επανέρχεται δρυμύτερη μετά. Αλλήλω, σαν θηρίο, έτσι. Σαν θηρίο. Λοιπόν, ένα άλλο που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά και δεν δίνουμε καθόλου σημασία είναι ότι δεν ενυδατωνόμαστε επαρκώς. Δεν πίνουμε νερό, δεν καταναλώνουμε πολλά φρούτα, πολλά λαχανικά που έχουν πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό σε υγρασία. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα νεφρά και σηκώτη να μην λειτουργούν σωστά. Ο μεταβολισμός όμως του λίπους, μάλλον το βασικό όργανο μεταβολισμού του λίπους είναι το σηκώτη μας, με αποτέλεσμα να μην δουλεύει και αυτό σωστά αφού συνεργάζεται με τα νεφρά, τα οποία νεφρά όμως ζορίζονται επειδή δεν ενυδατωνόμαστε επαρκώς. Δεν έχουμε και μόνο θέματα σαμποταρίσματος στο αδυνάτισμα, θα έχουμε και θέματα υγείας. Ερμηνεύω απλά τι γίνεται ό,τι αφορά τον οργανισμό μας, γιατί πολλοί θεωρούν ότι προτείνουμε στις δίαιτες να πίνουμε πολύ νερό για να φουσκώνουμε. Δεν το κάνουμε, παιδιά, για αυτό το πράγμα. Για καλύτερη ομαλότερη θα πρέπει να λειτουργεί ο μεταβολικός ρυθμός σωστά και θα πρέπει και ο μεταβολισμός του λίπους να γίνεται επαρκώς. Κάτι, το πάρα πολύ νερό βοηθάει στον οργανισμό στο να αποβληθεί το λίπος ή να το κάψει εντός εισαγωγικών. Βοηθάει στην ομαλοποίηση του μεταβολισμού του λίπους. Υπάρχουν ροφήματα τα οποία όταν τα καταναλώνουμε μπορούν να κάψουν περισσότερο, το λίπος. Όχι. Δηλαδή τσάι και τέτοιες χαζομάρες που ακούμε και το πράσινο τσάι και το λίπος κυκλοφορούν κατηγορηματικά. Θα μπορούσε να ισχύει εάν υπερκαταναλώναμε κάποια ποσότητα από ένα συγκεκριμένο τσάι, αλλά πρέπει να τρώμε, να πίνουμε ένα τσουβάλι τσάι. Μάλιστα. Άρα το ότι με 3 φλιτζάνια τσάι πράσινο δεν έχουμε κάψει λίπος. Ναι, όχι. Πολύ ωραία. Δεν το συζητώ. Ωραία. Λοιπόν, ένα ακόμα λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι ότι ακολουθούν υποθερμιδικές και στερητικές δίαιτες. Καλώς ήρθατε. Ναι, δίαιτες με 500, 800 και 1000 θερμίδες φυσικά δεν νοούνται ως απαιτούμενη ενέργεια για τον οργανισμό. Χάνεις πάρα πολύ μυϊκό ιστό και υγρά. Κατά συνέπεια. Και μετά, μόλις ξεκινήσει την κανονική σου τη διατροφή, ακόμα και δεν ξεπεράσει πολύ τις θερμίδες. Ακριβώς, επανέρχονται. Ψωνίζεις τα κιλάκια. Έτσι, επανέρχονται και όχι απλά τα κιλά που χάσαμε, τα διπλά, τα τριπλά. Αν έχουμε χάσει 3 κιλά, θα πάρουμε 6 κιλά. Στην καλύτερη των περιπτώσεων. Έτσι. Υποθερμιδικές δίαιτες. Γιατί φεύγει ο μυϊκοστός και έρχεται λίπος. Έτσι. Ο οργανισμός μας έχει ανάγκη από ένα απαιτούμενο ποσό ενέργειας για να μπορέσει να λειτουργεί φυσιολογικά τις ζωτικές του λειτουργίες. Εάν εμείς του στερήσουμε αυτή την απαιτούμενη ενέργεια, θα αναστείλει, είπαμε, τις καύσεις του. Δεν θα προκαλέσει μείωση του λίπους όλη αυτή η διαδικασία και θα πεινάμε και δεν θα δυνατίζουμε. Τι ωραία. Και το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά. Και έρχονται μετά, απευθύνονται στο διαιτολόγο τους μετά ο κόσμος. Με διαλυμένη ψυχολογία και λέει, μα τι άλλο να κάνω. Εγώ έτρωγα, ας πούμε, 4 μήλα την ημέρα και δεν αδυνάτησα. Τώρα λοιπόν και εγώ θα φάω 5 σουβλάκια. Τους εξηγείς ποια είναι η λογική και πώς δουλεύει ο οργανισμός. Όταν γουργουρίζεις το στομάχι, τι σημαίνει? Ότι πεινάς. Παρόλο που εσύ δεν είναι. Αυτή ειδοποίηση. Δεν τίθεται. Θύμισε μετά να σου πω για αυτό που μου είπε ο Νίκος προχθές. Ευχαριστώ. Ωραία. Σήμερα δεν έχω φάει πάντως. Τους εξηγείς τώρα λοιπόν... αυτό θέλω να πω. Πώς δεν είχες φάει και προχθές που μου είπες για το κεκάκι. Τους εξηγείς λοιπόν ότι πρέπει να τρέφονται σωστά και πρέπει να καταναλώνουν ενέργεια και βλέπουν μια διατροφή, μια δίαιτα που έχει πάρα πολλά μέσα τρόφιμα. Και σου λέει, Παναγιά μου, το φάω αυτά θα γίνω τριπλάσια. Ναι, δεν πάει έτσι. Λοιπόν, επίσης υπερκαταναλώνουμε τροφές με καλές θερμίδες. Και το έχω ακούσει και αυτό πολύ συχνά. Να ξεδιψάνε, ας πούμε, με χυμούς αντί για νερό. Επειδή έχουμε ακούσει ότι χυμός από φρούτα είναι πάρα πολύ καλός και πάρα πολύ υγιεινός και έχει πολλές βιταμίνες. Ναι, τα έχει όλα αυτά. Αλλά έχει και πάρα πολλές θερμίδες. Έτσι. Ενδεικτικά σας γράφω ένα ποτήρι. Ακόμα και τους χυμούς που δεν έχουν προσθήκη ζάχαρης, έτσι. Τα φρούτα βγουν έχουν ζάχαρη. Βέβαια. Ένα ποτήρι λοιπόν, ανάμεικτος χυμός είναι περίπου μία μερίδα πατατάκια που είναι το 1 τρίτο από ένα σακουλάκι. Θα γίνει έκρηξη. Έτσι. Τρία ποτήρια χυμό να πιούμε την ημέρα, να αντικαταστήσουμε το νερό, υποτίθεται, που θέλουμε να πιούμε, είναι σαν να τρώμε μια σακουλίτσα πατατάκια. Τι ωραία, οπότε φάτε τα πατατάκια και πιείτε ένα ποτήρι νερό. Δηλαδή 8 ποτήρια νερό την μέρα. Πρέπει να τα πιούμε οπωσδήποτε, ανεξαρτήτως αν πίνουμε χυμούς ή όχι. Δεν θα σου πω με ποτήρια. Ναι, γιατί δεν έχουμε θα σου πω περίπου 1,5 με 2 λίτρα όμως την ημέρα είναι απαραίτητα. Προτιμά
προτιμάμε τα light προϊόντα πολλές φορές στην προσπάθειά μας να δυνατήσουμε και πολλές φορές καλά κάνουμε και τα προτιμάμε τα light προϊόντα, αρκεί να μην τα υπερκαταναλώνουμε. Γιατί αυτό παρατηρείται. Βλέπουμε ότι έχει λιγότερα λιπαρά το light, ξέρω εγώ, γαλακτοκομικό, θα πάρουμε αυτό, αλλά θα φάμε μεγαλύτερη ποσότητα. Έτσι δεν κερδίσαμε τίποτα, παρά θα φάμε περισσότερες θερμίδες από ότι αν παίρναμε το κανονικό τρόφιμο. Τρώμε λιγότερο. Τρώμε μάλλον περισσότερο μετά από την άσκηση. Αυτός που ακολουθεί παράλληλα με τη διατροφή, τη δίαιτα που κάνει και άσκηση για να χάσει, πολλές φορές, επειδή τώρα έχω κάνει άσκηση και είμαι καλά, ας πούμε, και επειδή πεινάω και λίγο παραπάνω, θα φάω και λίγο παραπάνω, μα δεν πειράζει. Παραπάνω πριν την άσκηση. Και πάλι και με την άσκηση μπορείς να αποδώσεις μετά. Δεν θα μπορεί να κουνήσεις από κατευθείαν για. Πολλοί θεωρούν ότι επειδή έχουν κάνει την άσκησή τους, το έχουν καλύψει. Και τέλος, παιδιά, ναι, παρακαλώ. Και ότι μπορούν να φάνε κάτι παραπάνω. Η ζυγαριά επίσης έχει γίνει καθημερινό αξεσουάρ για πάρα πολύ κόσμο. Το ψυχολογικό στρες που σου προσφέρει η ζυγαριά, το καθημερινό ζύγισμα, είναι αρκετό από μόνο του για να σε οδηγήσει στην πλήρη αποτυχία. Και το λέω καθημερινά αυτό. Γρήγορα έρχεται η δίαιτα που ακολουθεί είναι μονότονη. Μπορεί να ακολουθούμε μια δίαιτα από ένα περιοδικό, από μια φίλη μας, από οποιοδήποτε τέλος πάντων, η οποία να χαρακτηρίζεται από μονοτονία και μονοφαγία. Άρα θα μας εκνευρίσει σε μια-δύο εβδομάδες και θα την παρατήσουμε. Ή ακολουθούμε δίαιτες που δεν ανταποκρίνονται στο μεταβολικό μας ρυθμό και στις πραγματικές μας ανάγκες. Δεν είναι δηλαδή προγραμματισμένοι και κατασκευασμένοι για μας. Και εδώ ακριβώς μπαίνει ο ειδικός και πάντα θα το λέμε ότι από τη στιγμή που μιλάμε για τον οργανισμό και την υγεία μας, την ψυχική και τη σωματική και την πνευματική, απευθυνθείτε στον ειδικό. Και ο ειδικός βρίσκεται στην Ανδρέα Παπανδρέου 36, στον πρώτο όροφο και στο τηλέφωνο 45303. Λοιπόν, και έρχεται προχθές στο σπίτι και μου λέει, γιατί τώρα εντάξει θα τον δώσω. Νομίζω ότι κάπου εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Παπά, δεν έχω φάει τίποτα σήμερα. Δεν έχω φάει και κάθε φορά και επειδή το ξέρω πια. Ναι, σταμάτα. Και επειδή το ξέρω πια που λέει κάθε φορά δεν έχω φάει τίποτα. Και του λέω, τι εννοείς τίποτα. Τίποτα, παιδάκι μου, εδώ τώρα έφαγα, λέει, ένα ριζότο με κοτοπουλάκι και έφαγα και τώρα αυτό το κεκάκι. Του λέω και δεν έχεις φάει τίποτα. Λέω, εντάξει, μου λέει και ένα κομματάκι χαλβά το πρωί. Λέω, δεν λογαριάζεται. Λέω, από πότε δεν λογαριάζεται το κομματάκι ο χαλβάς. Πάντα. Όταν σου λέει δεν έχει φάει τίποτα, αποκλίνεται δεν έχει φάει τίποτα. Ναι, δεν λέω τίποτα, ρε παιδί μου. Εκείνη τη στιγμή δεν θυμάμαι. Σήμερα, τώρα που μας είπες ότι δεν έχεις φάει τίποτα, μου θυμίζεις κάποιους αγαπημένους πελάτες μου που σπουδαιολογούν πρόσεξε. Μου θυμίζεις αγαπημένους